Αλλά έρχεται. Θέλω τρελά να δω την αντίδρασή του. Άλλο να μιλάς σε ένα τηλέφωνο και άλλο να το βλέπεις μπροστά σου. Έχω μία παιδική φωτογραφία που την έχετε αγκαλιά και ο σκοπός σήμερα είναι να αναπαραστήσουμε την ίδια φωτογραφία ακριβώς. Ωραίο αλλά δύσκολο, Έγινα όχι χώμα, έγινα ένα με τα πατώματα. Σήμερα το κόνσεπτ είναι υπερήρωες. Είστε όλοι υπερήρωες της καθημερινότητας. Τι είναι αυτό! Πιο όρθιο το κορμί! Τι θέλω από εσάς, στα 30 μέτρα, να πετάξετε. Στα ψάρι που σπαρταράει είναι. Βαριέμαι. Είπαμε, είναι σοβαρή δουλειά, αλλά εντάξει, δεν κάνεις και πυρηνική φυσική, μοντέλο είσαι. Σε ένα κόνσεπτ που είναι Urban Heroes, οψιόν δεν παίρνεις. Θεωρώ εσάς τους δύο αληθινά, προσωπικά, πολύ δυνατές προσωπικότητες. Μην το χάσετε λίγο πριν το τέλος, παιδιά, το έχουμε ξαναδεί, έχει ξαναγίνει, είναι κρίμα. Τα ίδια νερά κινούνται για να πάνε προς σπίτι. Όχι στο GNTM, το δικό τους.